Κάτι πετονιέρι, τι πάει. Α, η δουλειά μου. Ναι, τι πάει εδώ. Βεβαίως, λιμάνι πάω. Ναι, κάθε μέρα πάει. Κάθε μέρα πάω. Από εδώ από τους 5 χρόνια. Το δικό σου τι έβγαλε. Ποιος σου. Να κινητούν να ξέρω. Όχι, ήταν τα αγόρι μας. Αγόρι μας. Έχει πολλά εδώ και να ξέρω. Έχει πολλά ψάρα εδώ. Ναι, πανέλα. 400 το κιλό. Ναι. Ωραία. Τι κάνεις, Γιάννη. Δόξα την Παναγία όπως πάντα. Τα πόδια και Ωραία. το μάχη. Τώρα βέβαια θα δω. Ορμοδάς. Χτες ήρθαμε. Έλα. Χτες ήρθαμε. Χθες ήρθατε, ναι, είχαν έρθει και ο Μιχαλάκης. Ναι, ο Γάσπρο, ναι. Παίρναγα ένα δεκάρι. Τώρα η αγρανή. Είχαμε και τσιγκερί. Του παπά σου, από του παπά σου, Μπαμπά μου το ξέρω. παπά σου. Ζαχαρία. Ήτανε θυμισμένοι Εμείς κάτσαμε τώρα εδώ στο Ξεή και την έλεγα το Θεού το μαγαζί του. Είναι αφημίτες. Όταν το δούλευα μία εβδομάδα τσίρα. Ναι, ήταν δίπλα στην